η ντίβα τώρα. Ναι, Καλησπέρα σας λοιπόν. Είμαστε εδώ σήμερα για να παρουσιάσουμε ένα βιβλίο, δεν ξέρω αν το ξέρετε, το Άρωμα Λιμών. Κάθε φορά που μου λέει η Αντιγόνη να παρουσιάσω ένα βιβλίο, και όσες φορές τέλος πάντων έχω παρουσιάσει ένα βιβλίο, πάντα δεν προετοιμάζω κάτι, και αυτό έκανα και αυτή τη φορά. Τη ζήτησα λοιπόν να μου γράψει μερικά πράγματα. Δεν πειράζουμε τα κουμπάκια! Τη ζήτησα λοιπόν να μου γράψει μερικά πράγματα, αλλά... Έχω γεννηθεί με νεύρα. Και έχω κόψει και το τσιγάρο. Και κάνω και δίαιτα. Εντάξει. Δηλαδή, τσιγκλάς το. Τσιγκλάς DNA. Τσιγκλάς. Θα το πάρω από λίγο παλιότερα, περίπου 3 χρόνια πριν, που ξεκίνησε να γράφει αυτό το βιβλίο. Πρέπει η ιδέα να ήρθε πριν ολοκληρώσει το τελευταίο της βιβλίο. Τι, το έχεις γράψει εσύ? Δεν το διάβασα. Τίποτα. Κάμε, βλέπω εδώ σχολιάζω. Πριν από το τελευταίο της βιβλίο, το καθρέφτη του φεγγαριού, και εγώ είχε πει ότι έχω μία ιδέα για 4 ανθρώπους, να τους παρουσιάσω κιόλας. Είναι ο Μάνος, ο Σάκης, ο Λάζαρος και η Ελίνα, που συναντιούνται εξαιτίας ενός ονείρου που έχουν, ενός στόχου, μιας ελπίδας, που είχαν από πολύ μικρά παιδιά να ταξιδέψουν με ένα ιστιοπλοϊκό. Πολύ ωραίο, μια χαρά, εντάξει, γελάσαμε, χαρήκαμε, και της λέω, οκ, και, δηλαδή, ό,τι τι, και ταξιδεύουν στο τέλος. Και λέω, και, πού είναι ο Dan Brown που έχω συνηθίσει? Δεν έχω μια αναζήτηση, κάτι, ένα ξέσπασμα, να δω κι εγώ, να δω, ότι ψάχνουν να βρουν στοιχεία, να κάνουν, να δείξουν. Και έτσι μπήκε άλλος ένας χαρακτήρας και μια αναζήτηση που μου άρεσε πάρα πολύ, γιατί της έδωσα, νομίζω εγώ, το έναυσμα, ένας δεύτερος Λάζαρος. Και δεύτερος Λάζαρος, επειδή δεν συνηθίζεται σε ένα βιβλίο ή σε μια ταινία να υπάρχουν 2 ίδια ονόματα, αυτό έχει σημασία που έχει το ίδιο όνομα με έναν από τους πρωταγωνιστές. Στις ζωές λοιπόν των 4 ανθρώπων μπαίνει άλλος ένας χαρακτήρας, ο οποίος αναζητά μια αιώνια αγαπημένη, μια αγαπημένη από την παιδική του ηλικία, είναι πολύ μεγαλύτερος από όλους. Ο Λάζαρος λοιπόν που ψάχνει για πολλά χρόνια την αγαπημένη του Κατερίνα. Τι να πω τώρα για την Αντιγόνη, δηλαδή έτσι ξεκίνησε η Αντιγόνη, τέλος πάντων της πήρε 3-4 χρόνια, πόσα της πήρε να το γράψει. Δεν το αγάπησα για αυτό το βιβλίο αυτό. Και καθόμουν και σκεφτόμουν λοιπόν γιατί πράγμα μπορεί να αγάπησα αυτό το βιβλίο. Κάθισα και είδα τον τρόπο γραφής. Ο τρόπος γραφής έχει μια πολύ λιτή γραφή, κατανοητή γραφή, ιδιαίτερη γραφή, την αγαπάω τη γραφή της. Δεν αγάπησα βέβαια για τη γραφή της στο βιβλίο, γιατί την ξέρω την Αντιγόνη, έχει χιούμορ εκεί που πρέπει, έχει συγκίνηση, έχει αγωνία. Δεν ήταν αυτό. Πήγα στους χαρακτήρες. Πολύ καλοδουλεμένοι χαρακτήρες. Το καλό να λέγεται Αντιγόνη. Πολύ καλοδουλεμένοι χαρακτήρες, και μάλιστα έτσι της είπα ότι από τον Ιανουάριο, για να πενέψουμε και το σπίτι μας, θα γίνει ένα καινούργιο σεμινάριο, ξεχωριστό, καινούργιο ιδιαίτερο, που θα είναι για χαρακτήρες μόνο και θα το κάνει η Αντιγόνη κάθε Σάββατο 2 με 4, όποιος θέλει στην γραμματεία από αύριο. 2-13-0-0-24-2-91, έτσι. Αυτό. Δεν ήταν ούτε οι χαρακτήρες όμως. Πολύ καλοδουλεμένοι, πολύ καλοστημένοι, και λέω λοιπόν, μιας και η Ντέπη ας πούμε μου το έχει μάθει το κόλπο, θα γυρίσω στη σελίδα 69 για να δω αν τελικά θα αγόραζε αυτό το βιβλίο. Γιατί λένε στην Αμερική ότι όποιος παίρνει το βιβλίο και διαβάζει τη σελίδα 69 καταλαβαίνει ότι θα διαβάσει το βιβλίο. Γιατί για 69 δεν θυμόμουν το πρώτο ψηφίο και λέω, άντε, θα πάρω μόνο το 9, γιατί το 9 είναι και η ημερομηνία γέννησής μου. Και αρχίζω λοιπόν από το εξώφυλλο. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Και λέει λοιπόν, στον αγαπημένο μου φίλο και συνεργάτη μου, Παναγιώτη Καποδίστρια. Λοιπόν, εγώ πραγματικά θα το αγόραζα αυτό.
Καλησπέρα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ όλους που είσαστε εδώ. Τι να πω τώρα, είναι λίγο φαζό να μιλάω για τον εαυτό μου. Δύο λόγια μόνο θέλω να πω, ότι το βιβλίο έχει μία αλήθεια μέσα. Έχει έναν ήρωα ο οποίος υπήρξε, ο Σάκης. Ο Σάκης ήταν ένας παιδικός φίλος, από 2 χρονών, που πηγαίναμε μαζί στο σχολείο, και ο οποίος είχε ένα όνειρο, να αγοράσει ένα ιστιοπλοϊκό. Σε ένα ταξίδι λοιπόν στη Θεσσαλονίκη που τον συνάντησα πριν από κάτι χρόνια, μου ήρθε η ιδέα τι θα συνέβαινε, μάλλον μου ήρθε στο μυαλό τι θα συνέβαινε αν κάποιο εφηβικό όνειρο ξύπναγε ξαφνικά και κατά πόσο είμαστε διαθετημένοι εμείς να τηρώσουμε όλη μας τη ζωή που έχουμε ζητήσει μέχρι τώρα και να ακολουθήσουμε αυτό το όνειρο. Αυτό ήταν η σκέψη μου για να γράψω αυτό το βιβλίο. Παράλληλα με τη συμβουλή του Παναγιώτη ότι κάτι έλειπε μέσα από αυτό το βιβλίο, βρήκα να χώσω δίπλα στη φιλία και τον έρωτα. Να πω λοιπόν ότι σε αυτό το βιβλίο ότι αναρωτιέμαι πάλι αν ο έρωτας μπορεί να είναι κίνητρο για έναν ηλικιωμένο άνθρωπο. Αν μπορεί να μπει σε μία διαδικασία για την αναζήτηση της αγάπης, της χαμένης αγάπης. Εάν μπορεί αυτή η διαδικασία να του δώσει ζωή και να τον κάνει να ακολουθήσει τα βήματα και τα ίχνη μιας γυναίκας από το παρελθόν. Να πω ότι είναι 2 ιστορίες που διαδραματίζονται σε αυτό το βιβλίο, παράλληλα με τις προσωπικές ιστορίες του κάθε ήρωα. Και σε αυτό το βιβλίο έρχεται το άρωμα λεμόνι να δέσει τις ζωές όλων αυτών των ηρώων. Για τον καθένα σημαίνει κάτι. Το άρωμα αυτό ξυπνά μνήμες, όπως ακριβώς συμβαίνει με όλες τις αισθήσεις. Να πω ότι είναι μια προσπάθεια να προσεγγίσω τη φιλία και τον έρωτα. Και εδώ έρχομαι σε αυτή την προσπάθεια να ευχαριστήσω την Οκεανίδα, που είναι και η πρώτη μου συνεργασία μαζί τους, και να πω ότι τους ευχαριστώ γιατί δέχτηκαν το κείμενό μου από την αρχή και με παρόρθωνση ενός συναδέλφου μου του Χάρη να το στείλω σε αυτό το εκδοτικό οίκο. Και να πω ότι ασχολήθηκαν πάρα πολύ με το βιβλίο μου σε επαγγελματικό, σε πολύ άκρως επαγγελματικό επίπεδο, με άψογη συμπεριφορά. Επίσης, τώρα έρχομαι να ευχαριστήσω όλους εσάς που είσαστε εδώ, γιατί βλέπω φίλους, βλέπω συγγενείς, βλέπω γνωστούς, βλέπω μαθητές μου και πραγματικά και συμμαθητές μου, σωστά, και συμμαθητές μου. Και θέλω να πω ότι είναι μεγάλη τιμή για μένα που είσαστε όλοι εδώ. Να ευχαριστήσω τον Αργύρη που είναι δίπλα μου. Περίμενε. Να ευχαριστήσω τον Αργύρη που είναι δίπλα μου και να πω ότι είναι ένας νέος θεατρικός συγγραφέας, πολλά υποσχόμενος και ωραίος. Λοιπόν, ότι ήδη παρά το νεαρό της ηλικίας του έχει επιτυχίες και να πω ότι είναι πολύ μεγάλη χαρά, είναι διπλή χαρά μάλλον που βρίσκει. Ρε, δεν θα πάμε μπροστά με αυτό το πράγμα στην Ελλάδα, αυτό μας έχει φάει. Που βρίσκεται δίπλα μου. Κρίση, καταραμένη κρίση. Γιατί ο λόγος που χαίρομαι διπλά. Ωραία, γιατί... έτσι μίλαγε και ο Άδωνης. Τα λιγουρεύεστε! Έτσι. Γι' αυτό δεν γίνανε και οι εκλογές σήμερα στην Δημοκρατία. Είναι ο Λαζαρόπουλος θα μας τα πει εδώ. Έτσι, τέτοια, σαμποτάζ. Σαμποτάζ του ΣΥΡΙΖΑ. Λοιπόν, οπότε να πω ότι είναι διπλή χαρά μου που είναι ο Αργύρης δίπλα μου, γιατί υπήρξε μαθητής μου για 3 χρόνια και πραγματικά είδα πολλά πράγματα στον Αργύρη από την πρώτη χρονιά που ήταν στην τάξη. Λοιπόν, να ευχαριστήσω την κόρη μου Νεφέλη, που χωρίς να το θέλει ανέλαβε το ρόλο του ιδανικού αναγνώστη, ώρες ακόμα παιδί. Η άψογη κρίση της, αλλά και η αυστηρή της κριτική με οθούν να γίνομαι καλύτερη. Μα πάνω απ' όλα θέλω να την ευχαριστήσω για την υπομονή της.
Τέλος, να ευχαριστήσω τον Παναγιώτη Καποδίστρια. Πέρασαν λοιπόν 6 χρόνια συνεργασίας και αν κοιτάξω πίσω, μόνο δημιουργικές στιγμές μπορώ να δω, ανθρώπινες στιγμές, χαρούμενες και υπέροχους συναδέλφους. Το εργαστήρι που διδάσκω, η Τάμπουλα Ράζα, έχει γίνει ένα αναπόσπαστο μέρος της ζωής μου και θα μπορούσα να μιλάω για ώρες για όσα έχουμε πετύχει όλα αυτά τα χρόνια. Θα τον ευχαριστήσω γιατί είναι πηγή έμπνευσης, δημιουργικότητας και ελευθερίας, μα πάνω απ' όλα είναι ένας φίλος που η τύχη φύλαγε να μου φανερώσει αργά. Γι' αυτό και το βιβλίο είναι αφιερωμένο σε αυτόν. Θέλω επίσης να ευχαριστήσω και τον Στέφανο και τη Σοφία που προσθέθηκαν να τραγουδήσουν στην απόψινή βραδιά. Σας ευχαριστώ πολύ, δεν έχω κάτι άλλο να πω εγώ, να δώσω το μικρόφωνο στα παιδιά. Καλησπέρα και από μένα. Λοιπόν, την Αντιγόνη την γνώρισα πριν από 24 χρόνια περίπου. Καλά, παραπάνω ήταν, αλλά... Και κατάλαβα γενικά από την πρώτη στιγμή ότι τα έχω βρει σκούρα μαζί της. Και αυτή το ίδιο κατάλαβα. Εγώ Λοιπόν, από την πρώτη στιγμή δεν ξέρω, έφταιγε ότι είναι μόνιμα με τη σκανταλιά στο βλέμμα. Είναι ότι το υποσυνείδητό μου έλεγε να την προσέχω, δεν ξέρω, πάντως επιβεβαιώνομαι κάθε μέρα μέχρι σήμερα. Λοιπόν, κάποιος από εσάς θα έλεγε ότι είναι πολύ ωραίο να έχεις μαμά έναν άνθρωπο με φαντασία, με δημιουργικότητα. Εγώ θα σας πω μόνο ότι κάθε Πρωταπριλιά έκλαιγα γιατί μου έλεγε φρικτά ψέματα. Και αφού λοιπόν δεν κατάφερε να εξαντλήσει τη δημιουργικότητά της στα πρωταπριλιάτικα ψέματα, επιδόθηκε και στη συγγραφή για να τυραννίσει όλους εσάς. Και ερχόμαστε στο σήμερα, που 3 βιβλία μετά επιμένει να με ρωτάει τη γνώμη μου κάθε φορά που θέλω να πάω. Όπως είπαμε πριν, το άρωμα λεμόνι το δουλεύει αρκετό καιρό. Αφορμή στάθηκε η συνάντησή της με το φίλο της στο Σάκη από τη Θεσσαλονίκη. Πρόκειται για ένα βιβλίο που έχει 2 παράλληλες ιστορίες. Η μία αφορά έναν επιχειρηματία, ο οποίος, έχοντας διανύσει πλέον το μεγαλύτερο μέρος της ηλικίας του, της ζωής του, αποφασίζει ότι αξίζει να γυρίσει πίσω και να ψάξει τον παλιό του έρωτα. Και η άλλη ιστορία είναι για 4 φίλους, οι οποίοι ξαφνικά ξυπνάει το εφηβικό όνειρο και ταλαντεύονται ανάμεσα στο αν είναι καλό να τα παρατήσεις όλα και να το ακολουθήσεις ή να συνεχίσεις τη ζωή σου όπως είναι. Είναι ένα βιβλίο που έχει ένα χαρακτήρα κλειδί, για μένα τη γιαγιά, καταπληκτικός χαρακτήρας, μοναδικός, ο οποίος ενώνει τα πάντα, τα χωρίζει όλα, βάζει δυσκολίες, κανείς δεν ξέρει μέχρι την τελευταία σελίδα τι γίνεται με τη γιαγιά. Θα γυρίσω βέβαια στην κριτική την άλλη, που κρίνω τη μαμά μου. Λοιπόν, κάθε φορά λοιπόν που έτρωγα, είχαμε το λογοτεχνικό συμπόσιο. Ερχόταν, με ρώταγε τις απορίες της, με ρώταγε τις σκέψεις της, μου έλεγε μήπως θα έκανε αυτό, μήπως να έκανε εκείνο, μήπως να έκανε το άλλο. Λοιπόν, μέσα από αυτή την αναζήτησή της κατάλαβα, πέρα του ότι έμαθα πάρα πολλά πράγματα για την ιστιοπλοεία, που μπορεί να μου φανούν χρήσιμα κάποια στιγμή, παρατήρησα ότι ήταν ένα βιβλίο στο οποίο δούλευε πάρα πολύ τους χαρακτήρες της σε βαθμό τελειότητας. Προσπαθούσε να είναι όλοι άρτοι και πολύ ολοκληρωμένοι. Έτσι έχεις χαρακτήρες τους οποίους τους νιώθεις πολύ κοντά σου, νιώθεις ότι τους ξέρεις χρόνια και συμμετέχεις ενεργά στις επιλογές που κάνουν, συναισθηματικά εννοώ. Λοιπόν, και αν και η Ελίνα στο βιβλίο δέχεται λίγο περισσότερη αγάπη και φροντίδα από τους υπόλοιπους, προσωπικά δηλώνω φαν του Μάνου και τον λατρεύω. Τώρα θέλω όμως να σας, πριν συνεχίσω για το βιβλίο, θέλω να σας πω το δράμα που ζω. Γιατί έχω μητέρα συγγραφέα. Και ναι, ξέρω ότι για το βιβλίο ήρθατε να ακούσετε, αλλά νομίζω ότι είναι ιδιαίτερα ενδιαφέρον και για τους μαθητές της να μάθουν τι γίνεται στο backstage. Λοιπόν, κάθε φορά που ξεκινούσε να γράφει, όπως σας είπα, ερχόταν και μου ανακοίνωνε μια νέα δραστηριότητα που οργάνωναν με τον κύριο Καποδίστρια από εκεί. Και έτσι απαιτούσε όλο της το χρόνο, οπότε σταμάταγε πάλι να γράφει. Επιτρέψτε μου εδώ να κάνω μια παρένθεση ότι η
συνάντησή της με τον κύριο Καποδίστρια και η γνωριμία της ήταν μια συνάντηση σταθμός, γιατί την αφήνει ελεύθερη να κάνει ό,τι θέλει και να εξαντλεί όλα τα όρια δημιουργικότητας και υπομονής που έχουν οι υπόλοιποι και άντε μετά να τη μαζέψεις. Λοιπόν, εντάξει. Όταν ξεκινούσε λοιπόν πάλι το βιβλίο της, ερχότανε το μεσημέρι που σταμάταγα για να φάω ή στο βράδυ, να συζητήσουμε, να μου διαβάσει κάτι που έγραψε ή να μου πει τι άλλαξε σε μια προηγούμενη της ιδέα. Προφανώς, δεν ξέρω, κάποιος της έχει πει ότι σκέφτεσαι καλύτερα όταν τρως, δεν έχω καταλάβει, αλλά εντάξει. Ο καιρός περνούσε, οι ιδέες άλλαζε και κάθε γεύμα ήταν λογοτεχνικό πλέον. Και κάπως έτσι περνά ο καιρός με τον συγγραφέα στο σπίτι. Μπορεί να του μιλάς για ένα οποιοδήποτε πρόβλημά σου, να είσαι μες στο άγχος και την αγωνία και αυτός να σε ακούει, να σε κοιτάει και όταν τελειώνεις και περιμένεις την πολύτιμη συμβολή του, να σου λέει ναι, αλλά τι θα έκανε η Ελίνα. Ο Σάκης δεν νομίζω να επέλεγε κάτι από αυτά τα δύο, μάλλον θα έκανε κάτι τρίτο. Και έτσι αρχίζεις και σκέφτεσαι ότι ο τύπος είναι καλύτερη. Ναι. Λοιπόν. Μισό λεπτό. Και το αποκορύφωμα λοιπόν ήταν όταν τελείωσε το βιβλίο. Το οποίο, επειδή της πήρε αρκετό καιρό, ήταν πολύ ενθουσιασμένη όταν τελείωσε. Είχε πάθει διάστρεμα εκείνο το καλοκαίρι και ήταν στο κρεβάτι. Και μην βιαστείτε να πείτε ότι την καημένη που έμενε στο κρεβάτι, 2 μέρες κράτησε τον άρθηκα και τις υπόλοιπες τον έβαζε και τον έβγαζε γιατί τι θα πει ο ορθοπαιδικός άμα με δει με αξίρι στο πόδι. Λοιπόν, το βιβλίο της μου ζήτησε να το να το διαβάσω όσο πιο γρήγορα μπορώ και να της στείλω κάποιες διορθώσεις, κάποιες παρατηρήσεις, οτιδήποτε είχα. Το διάβασα σε 2 βράδια, 12 με 4, γιατί την υπόλοιπη μέρα έπρεπε να προσέχω το παιδάκι από το πέρα. Όταν λοιπόν της το έστειλα πίσω, αλλά εντάξει, ηρέμησα. Μετά όμως μου έρχεται ξανά πίσω με διορθώσεις, 3ο βράδυ στο ταμπάκι, διάβασμα. Εντάξει. Μέχρι εδώ θα πείτε πάλι ότι οκ, η μαμά εμπιστεύεται στο παιδί της, το παιδί έχει καλή κριτική ικανότητα, τη γλυκιά, ωραία σχέση μεταξύ τους. Αλλά δεν είναι έτσι. Γιατί για να γιορτάσουμε το τέλος του βιβλίου αποφάσισα να κάνουμε έλαια με άρωμα λεμόνι. Και να είμαι εγώ Αύγουστο μήνα με 40 βαθμούς στις 12 το μεσημέρι, με σακούλες λεμόνια στα χέρια μου, να ψάχνω από φαρμακείο σε φαρμακείο μυγδαλέλαιο. Και νομίζω ότι αυτό σημαίνει άρωμα λεμόνι για μένα πλέον. Λοιπόν, όπως σας είπα, σε πιο σοβαρό κλίμα τώρα, το διάβασα μέσα σε 2 βράδια. Ήταν ένα βιβλίο για το οποίο ήξερα τα πάντα, ήξερα κάθε ανατροπή, ήξερα τι θα γίνει, ήξερα το τέλος, ήξερα ακριβώς τι θα γινόταν. Και δεν μπορείς να πεις ότι όταν διαβάζεις ένα τέτοιο βιβλίο περιμένεις να το ευχαριστηθείς ή να το απολαύσεις. Λοιπόν, εγώ το διάβασα και το απολάμβανα και αγωνιούσα και μου την έδινε όταν σταμάταγε και προχώραγε σε κάτι άλλο και διάβαζα μανιωδώς για να φτάσω στην απάντηση που ήθελα. Και θεωρώ ότι για να μπορέσει να το κάνει σε μένα αυτό που το ξέρω, κάποιος ο οποίος πιάνει το βιβλίο για πρώτη φορά έχει να του δώσει και συναισθήματα και αγωνία και να τον κρατήσει προσιλωμένο σε μια καρέκλα ώρες να διαβάζει. Εγώ έχω να της πω απλά καλοτάξιδο και να αποκαλύψω στους υπόλοιπους ότι έχουμε ξεκινήσει νέες λογοτεχνικές συζητήσεις στα γεύματά μας, οπότε αναμένετε. Καλησπέρα και από μένα. Έχω έτσι για να... Όχι, δεν το έκανες, έτσι το λέμε. Λοιπόν, εγώ θα σας πω κάποια gossip και κάποιες juicy λεπτομέρειες για την κυρία Πόμερ που δεν τις ξέρετε. Επειδή συνήθως έτσι αυτές τις βραδιές διαβάζουν για τα βιβλία και είναι λίγο βαρετά και λεπτά, είπα λίγο να το ελαφρύνω το κλίμα. Λοιπόν, και έχω γράψει ένα σέλιδο που έχει τίτλο «Η ζωή με μία pop». Λοιπόν, μην σας ξεγελάει ο τίτλος. Αν νομίζετε ότι θα σας διαβάσω ένα ακόμα βαρετό, δακρύβρεχο λογίδριο για το πόσο καλή φίλη ή πόσο δοτική δασκάλα είναι η κυρία Πόμερ, κάνετε μεγάλο λάθος. Εγώ θα σας πω για άλλα πιο επικάτικα. Όπως ίσως ξέρετε, στην τέχνη από αρχαιότητα των χρόνων 3 πράγματα λένε ότι πουλάνε: αίμα, έρωτας, θρησκεία. Και η κυρία Πόμερ θα συμφωνήσετε μαζί μου ότι είναι μεγάλη καλλιτέχνης, αφού ακούσετε αυτό που θα σας πω.
Λοιπόν, και μπαίνω κατευθείαν στο ψητό, κεφάλαιο έμφα. Νομίζω ότι οι φανατικοί θαυμαστές έχουν καταλάβει σε τι πράγμα αναφέρομαι. Παρ' όλα αυτά, για τον απλό κόσμο που δεν σκίζει τα μπλουζάκια του για ένα κυρμά της, σας εξηγώ αμέσως τι εννοώ με μία λέξη. Φων. Τι είναι αυτό, θα μου πει. Η αγαπημένη μας καθηγήτρια, φίλη, μάνα, εκτός όλων των άλλων, έχει και τίτλο. Ναι, πολύ καλά ακούσατε. Δίπλα λοιπόν στον Έλτον Τζον, στον Σον Κόνερι και ένα σωρό άλλους, η δική μας εγχώρια στάρ, εδώ, έχει τον τίτλο Φων που κληρονόμησε τον πατέρα της. Αλλά δεν λέω περισσότερα, τα υπόλοιπα θα σας τα πει ίδια. Απλά μην ξεχάσετε πριν τη ρωτήσετε να την προσφωνήσετε ως Αντιγόνη Φων Πόμερ. Αλλιώς μπορεί και να μην σας μιλήσει. Επίσης, στο κεφάλαιο αυτό δεν θα μπορούσα να μην αναφερθώ στο κόκκινο χρώμα που είναι και το χαρακτηριστικό του αίματος, αλλά και νομίζω έχει σημαδέψει την επαγγελματική ζωή της. Εκείνη την πρώτη μέρα λειτουργίας στη σχολή Τάμπουλα Ράσα, που είχε την ατυχία να φορέσει τις 6 κόκκινες γόβες της. Ακόμα θυμάται ένα συγκεκριμένο μαθητή, ονόματα δεν λέμε, που στο τέλος του μαθήματος την πλησίασε και της ψιθύρισε στα αυτή Αντιγόνη με εξητάρουν οι κόκκινες γόβες. Αν και έχουν περάσει 5 χρόνια, δεν τις έχει ξαναβάλει. Τουλάχιστον στη σχολή. Κεφάλαιο έρωτας. Και με τις κόκκινες γόβες σαν πάσα περνάω στο επόμενο και πιο σημαντικό κεφάλαιο αυτού του παραλογισμού που σας λέω τόση ώρα, που είναι ο έρωτας. Δεν θέλω να παρεξηγηθώ, όταν λέω έρωτας δεν εννοώ κάτι πονηρό. Εννοώ αυτή την περίεργη σχεδόν μητρική έλξη που συμβαίνει ανάμεσα σε καθηγητή και μαθητή. Η Αντιγόνη λοιπόν κρατάει τα πρωτεία σε αυτό, καθώς οι μαθητές της την ακολουθούν πιστά για χρόνια. Τρέχουν να πάρουν τα βιβλία της, παρακολουθούν το μάθημά της ακόμη και από Αυστραλία, και αυτό είναι αλήθεια. Στέλνουν απειλητικά μηνύματα στη γραμματεία, δηλαδή σε μένα, όταν ακυρώνεται κάποιο μάθημά της. Και αυτό είναι αλήθεια, το έχω γράψει και αυτό, ναι. Και το κυριότερο, την υποστηρίζουν σε κάθε καινούργιο βήμα της, όπως και σήμερα. Μέσα στα χρόνια όμως έχουν συμβεί και λίγο πιο περίεργα πράγματα, που η λογοκρισία δεν με επιτρέπει να τα πω όλα. Θα σας πω όμως ότι τις έχουν φέρει σοκολάτες, λουλούδια, βιβλία, τις έχουν γράψει ποίηματα και τραγούδια και άλλα πολλά που είπαμε δεν μπορώ να σας τα πω γιατί είναι εδώ και ο Αντώνης. Όχι, δεν στα λέει. Λοιπόν, κεφάλαιο θρησκεία, τρίτο και τελευταίο. Όσο και αν δυσκολεύομαι να το πιστέψω, η απόλυτη δεν είναι πια μία. Ο θρόνος τρίζει κάτω από τα πόδια της και δικαιωματικά. Η γυναίκα που είναι δίπλα μου έχει ακούσει και μετρήστε μαζί μου τα εξής. Θεά, θρησκεία, ναρκωτικό, εξάρτηση, στέρηση, μοναδική, ανεπανάληπτη, καλύτερη και άλλα που αυτή τη στιγμή μου ξεφεύγουν. Αλλά τι σας τα λέω, τα ξέρετε. Σίγουρα τα έχετε πει κι εσείς. Και οι φίλοι σας, και οι γονείς σας, και οι γονείς των φίλων σας, και ο μπακάλις σας, και ο ταχυδρόμος της γειτονιάς σας, και ο παπάς της ενορίας σας, και ο δήμαρχος της περιοχής σας, γιατί είπαμε, η Αντιγόνη Φων Πόμερ είναι θρησκεία. Και είναι έτσι για να είμαστε και πιο του κλίματος από αυτές τις ωραίες θρησκείες που εξαπλώνονται χωρίς χωρίς πολλές φανφάρες και τυπανοκρουσίες. Ή βόμβες. Λοιπόν, αθόρυβα από στόμα σε στόμα μέχρι τα πέτα της γης. Όπως καταλαβαίνετε, δεν θα μπορούσα σε 2 σελίδες μόνο να περιγράψω το φαινόμενο Πόμερ, αλλά επειδή είμαι σίγουρος ότι δεν της αρέσουν όλα αυτά τα κομπλιμέντα και μπορεί να έχει πάρει το χρώμα που είχαν εκείνες οι σεξι, οι γόβες που λέγαμε, ο καλύτερος επίλογος που σκέφτηκα είναι η απομυθοποίηση. Γιατί η Αντιγόνη είναι μία σαν και εμάς. Τρώει συνέχεια σοκολάτες και δεν την νοιάζει. Κουτσομπολεύει αλλά το ονομάζει κοινωνικό σχολιασμό. Πηγαίνει πρώτο τραπέζι στην Άντζελα Δημητρίου και πετάει παθιασμένα γαρίφαλα στον αντίπα. Δεν φοβάται να φάει παϊδάκι με το χέρι και να γίνει χάλια. Κάνει αφισοκόλληση για τη σχολή στις 2 τα ξημερώματα κάπου στο Λουτράκι. Στη Χαλκίδα. Και τις βάζει πάνω σε ένα χαμένο σκυλάκι το οποίο δεν βρέθηκε ποτέ. Και το οποίο το φάγανε, μάλλον, σε ένα σουβλατζίδικο μετά οι δυο τους, γιατί ήταν σκυλί το κρέας που τρώγανε. Όχι, τι μπορείς εμένα, εσείς το φάγατε. Κάθεται πρώτη σειρά στην εκπομπή της Τατιάνα Στεφανίδου και Σβατιέτα Φόιτα, που είναι εκεί.
και γενικά είναι πρόθυμη και έτοιμη παρά τη θεοποίησή της να ζήσει σαν μια απλή κοινή θρησκεία. Και αυτό είναι που την κάνει πραγματική θεά. Πάνω απ' όλα, για να τελειώνουμε τώρα το παραμυθάκι, να πάμε να πιούμε και τον καφέ μας που τον έχουμε παραγγείλει από πριν έρθετε εσείς, αλλά δεν μου τον έχουν φέρει ακόμα, ότι αυτό είναι μομφή πέρα από αυτό που είμαστε. Ναι, να είμαι σε φόρμα. Τέλος πάντων, το βιβλίο αυτό, αν μπορούσα να το χαρακτηρίσω με μία λέξη, θα έλεγα τη λέξη ελπίδα. Γιατί περιγράφει τον στόχο όλων των ηρώων του, το ταξίδι μάλλον όλων των ηρώων του προς μία ελπίδα, προς ένα όνειρο που είχαν βάλει από μικρή. Και γι' αυτό αγαπάω την Αντιγόνη, γιατί για μένα είναι η ελπίδα μου. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήρθατε. Ευχαριστούμε την Δέπη που μας φιλοξένησε στο πολύ όμορφο αυτό χώρο. Και ας μην έχω πιει καφέ, τέλος πάντων, θα μου το κάνεις πακέτο να τον πάρω σπίτι. Και ευχαριστούμε και τις εκδόσεις Οκεανίδα που για άλλη μια φορά, εγώ τις ευχαριστώ προσωπικά, μου δώσαν την ευκαιρία να μιλήσω για την αγαπημένη μου Αντιγόνη. Να είστε καλά. Ευχαριστώ και εγώ με τη σειρά. Όχι, που δεν θα το πάτε. Καταραμένη κρίση. Έλα, να λιπουρεύεστε! Να λυπίζεστε! Να ζαχαρώνετε! Με το που ήρθες αμέσως, χάλιασα. Πώς το καταφέρνεις αυτό, μόνο εσύ μπορείς. Τέλος πάντων. Δεν ξέρω πόσο σας φώτισαν για το βιβλίο, για τη συγγραφέα όμως τα μάθατε όλα. Δηλαδή δεν ξέρω αν έχει μείνει κάτι ακόμα που δεν έχει να μάθετε. Τα μάθατε όλα. Λοιπόν, στο μυαλό της έχετε πει. Και είναι τώρα σειρά για το φινάλι, οπότε θα καλέσω πάλι τον Στέφανο και τη Σοφία να είναι κοντά μας. Περάστε, παιδιά. Θα κλείσουμε την παρουσίαση του βιβλίου, αν μας επιτρέπετε, με ένα κομμάτι του Χατζηδάκη από το ματωμένο γάμο του Λόρκα. Το οποίο ονομάζεται «Γύρνα στη ρωτή του Μήλου» και νομίζουμε ότι έχει το ίδιο άρωμα με το βιβλίο. Εδώ την αρχή, να μας το λέει η οικογένεια. Επίσης το παιδί εδώ θα ετοιμάζει τα βήματά του στον χώρο της ψυχοδίας του Στεφανιάνο και θέλω να τον ευχαριστήσω πολύ γι' αυτό. Λοιπόν. Oh
σας ευχαριστούμε πολύ όλους. Η συγγραφέας θα είναι στη διάθεσή σας να υπογράψει τα βιβλία που θα πάρετε. Καλή υπομονή να διαβάσετε τον τόμο αυτό που θα αγοράσετε.